20 μοναστήρια με κοινή διοικητική οργάνωση πάνω σε μια τεράστια έκταση στην Βόρειο Ελλάδα, γνωστή ως Άγιον Όρος, αποφάσισαν το 1054 την απαγόρευση εισόδου γυναικών στην περιοχή. Το δικαίωμα αυτό προστατεύεται από το εθνικό και ευρωπαϊκό δίκαιο περί της θρησκευτικής ελευθερίας και της προστασίας της ιδιοκτησίας και του ιδιωτικού ασύλου. Το άβατο επιβεβαιώνεται στο άρθρο 186 του Καταστατικού Χάρτη του Αγίου Όρους, ο οποίος κατοχυρώνεται και συνταγματικά με το άρθρο 105 του Συντάγματος της Ελλάδας, σύμφωνα με το οποίο το Άγιο Όρος δεν αποτελεί ελληνικό έδαφος, αλλά ιδιοκτησία των μοναχών. Είναι παράδοση, είναι μια ισχυρή παράδοση. Λίγες παραδόσεις ισχύουν 1000 χρόνια. Έχει να κάνει με την αντιπαλότητα των δύο φύλων. Δεν μπαίνει σε αυτό που λέμε ανισότητα ή διαφορετικότητα στην αντιμετώπιση των δύο φύλων. Σημαίνει εκτιμοσύνη, σημαίνει παρθενία, σημαίνει άσκηση. Γιατί ο Ορθόδοξος μοναχισμός κυρίως λέγεται ησυχασμός. Ησυχασμός σημαίνει να βρει τον τρόπο να παραδοθεί στον θείο έρωτα. Βασίζεται σε μια ιδεολειψία ότι οι γυναίκες είναι βρώμικες, κατώτερες και φορείς του πονηρού. Εγώ πληρώνω φόρους για αυτές τις μονές και για την αποκατάστασή τους. Και είμαι εξίσου άνθρωπος όπως είστε και εσείς. Και δεν βλέπω για ποιο λόγο, εάν επιθυμώ να μπω με τους όρους, ξαναλέω, που η μονή θα θέσει, γιατί είναι ένας χώρος θρησκευτικός και λατρείας, δεν νομίζω ότι είναι τόσο σκάνδαλο μια γυναίκα σοβαρά ντυμένη, όριμη επιστήμονα να πάει να δουλέψει στο Άγιον Όρος, θα αλλάξει η ζωή των μοναχών. 1000 χρόνια περίπου μετά και συγκεκριμένα στις 15 Ιανουαρίου 2003 στο Στρασβούργο, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ενέκρινε έκθεση σχετική με τα θεμελιώδη δικαιώματα που μεταξύ των άλλων ζητείται να αρθεί η απαγόρευση εισόδου γυναικών στο Άγιο Όρος. Ναι, το άβατο θα μπορούσε να καταργηθεί. Όταν η απλότητα των ανθρώπων θα είχε επιστρέψει εκεί που θα ήταν πριν την πτώση του παραδείσου. Εκεί ούτε ο Θεός θα είχε δικαίωμα να μας βάλει άβατο. Μία συμβολική κίνηση θα είναι περισσότερο, δηλαδή θα είναι σε επίπεδο συμβολικό και εκεί οι γυναίκες ισότιμες με τους άνδρες. Σύμφωνα με την έκθεση, αναφέρεται μεταξύ άλλων ότι το άβατο του Αγίου Όρους παραβιάζει την παγκοσμίως αναγνωριζόμενη αρχή της ισότητας των φύλων, την κοινοτική νομοθεσία για την απαγόρευση των διακρίσεων και για την ισότητα, καθώς και τις διατάξεις περί της ελεύθερης κυκλοφορίας των πολιτών. Πιστεύετε ότι πρέπει να καταργηθεί το άβατο του Αγίου Όρους?